το συνέδριο της ΠΟΣΚΟ. Τώρα, πριν ξεκινήσω την τοποθέτηση, θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο. Διάβασα προσεκτικά από χθες τον απολογισμό της Ομοσπονδίας. Πιστεύω, Κώστα, πιστεύω λοιπόν ότι με τον απολογισμό αυτό αδικεί κατάφορα τον εαυτό της. Κάποια βήματα θετικά τα ακυρώνει και παρουσιάζει μια τελείως εικονική πραγματικότητα. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε τόσο μεγάλη δυνατότητα διαπραγματευτική, απορώ πως ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος δεν μας έχουν πάρει χαμπάρι, μας στείλουν να διαπραγματευτούμε με την Τρόικα, εμείς, στην Ομοσπονδία, για να λύσουμε όλα τα προβλήματα των εργαζομένων. Λοιπόν, δυστυχώς αυτό που βλέπουμε είναι ότι η κυβέρνηση και η Τρόικα συνεχίζει την επίθεση στα εργατικά δικαιώματα και τις κατακτήσεις των εργαζομένων. Τα απανωτά χαράτσια και οι φόροι συνοδεύονται από τη διάλυση του συστήματος της δημόσιας υγείας, της πρόνοιας και της παιδείας. Οι απολύσεις στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα συνεχίζονται και μεγαλώνουν τεράστια αγορά των ανέργων. Η μείωση των μισθών, των συντάξεων, των επικουρικών, των εφάπαξ αποτελούν καθημερινό μέλημα της Τρόικας. Πειθίζουν όλο και πιο πολύ τους εργαζόμενους στην ανεργία, στην πείνα και στην εξαθλίωση. Εδώ πρέπει να πούμε κάτι. Πρέπει να πούμε ότι όλα αυτά δεν είναι στα πλαίσια των περικοπών ενός δημοσιονομικού σχεδίου που θέλουν να κάνουν περικοπές. Υπάρχει από πίσω ένα συγκεκριμένο και οργανωμένο έγκλημα απέναντι σε όλους τους εργαζόμενους. Σε σχέση με το δημόσιο τομέα, και μιλάμε για το ξεπούλημα που ετοιμάζουμε. Μειώνουν το προσωπικό, απολύουν, και εδώ πρέπει να σταθούμε δίπλα σε όλους τους συναδέλφους που παίρνουν στη διαθεσιμότητα με οποιοδήποτε τρόπο να στηρίξουν την πρωτοβάθμια και Ομοσπονδία. Και πρέπει να πούμε ότι, όπως είπε και ο κύριος Μανιτάκης, ο πρώην Υπουργός της ΜΙΤ, θα κρατήσουν στο δημόσιο ό,τι δεν θέλει ο ιδιωτικός τομέας. Ανάλογες δηλώσεις έχουμε και από την Μέρκελ, ανάλογες δηλώσεις έχουμε και από τον Υφυπουργό, αν θυμάμαι, Ανάπτυξης, τον Χατζηδάκη. Εκεί το πάνε. Ένα μικρό, ευέλικτο δημόσιο τομέα που θα έχει ένα εποπτικό ρόλο και όλα θα δοθούν σε ιδιώτες. Λοιπόν, τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε λοιπόν? Ένα σκληρό ταξικό πόλεμο. Ένα ταξικό πόλεμο που θα πάρει και απρόβλεπτα χαρακτηριστικά. Δεν είναι τυχαία, δεν είναι αυτοφυές φαινόμενο η Χρυσή Αυγή και ο φασισμός, ο οποίος προβάλλεται σε όλες τις εμφάσεις της ζωής μας. Πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι το σκοτεινό χέρι της αστικής τάξης. Θα προσπαθήσει με κάθε τρόπο, γιατί βλέπουν μπροστά, βλέπουν ότι θα δημιουργηθεί σοβαρό κίνημα και ο σκοπός τους είναι να χτυπήσουν το εργατικό κίνημα. Παρουσιάζονται, για όποιον διαβάζει, στοιχεία μεσοπολέμου της Γερμανίας. Θα δείτε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν? Πρέπει οι ίδιες, και όχι ένα νεφελώδες σχήμα με τον πρόεδρο Δημοκρατία κτλ. Να δώσει λύσεις, γιατί το μόνο που θα κάνουν θα το γιγαντώσουν, αλλά η ίδια η εργατική τάξη να βρει τρόπους αυτοάμυνας για να καταπολεμήσει αυτά τα φαινόμενα. Ακόμα μέσα και από νόμιμα και μη νόμιμα μέσα. Και πρέπει να το κάνουμε τώρα πριν να είναι αργά. Πριν μας βάλουν στο γύψο για άλλη μια φορά. Η όλη κατάσταση που υπάρχει γενικότερα στο δικαστικό κίνημα μου θυμίζει ένα ανέκδοτο. Πέφτει κάποιος τον 40ο όροφο, πέφτει, κοιτάει κάποια στιγμή και βλέπει ότι βρίσκεται στον 8ο όροφο και λέει πώς στιγμής καλά πάμε. Δυστυχώς, αυτή είναι η αντιμετώπιση από μιας μερίδας συνδικαλιστών και στην ΑΔΔ και στην ΓΕΣΕΕ αλλά και στην Ομοσπονδία μας. Πρέπει να καταλάβουμε ότι όλοι είμαστε δεμένοι στην ίδια λυσίδα. Και η αλυσίδα έδεσε τους πρώτους συναδέλφους μας,
τους πάει κάτω και θα παρασύρει και όλους εμάς. Όσο πιο γρήγορα συνειδητοποιήσουμε, τόσο πιο γρήγορα μπορούμε να τους σταματήσουμε. Η Ομοσπονδία πριν 1,5 μήνα περίπου είχε πάρει μια πολύ σωστή θέση. Η θέση που είχε πάρει είναι ότι για να σταματήσουν όλα αυτά πρέπει να πέσει αυτή η κυβέρνηση. Αλλά ήταν μια απόφαση άνευ αντικειμένου. Γιατί πίσω από αυτό έμπαιναν συγκεκριμένα οργανωτικά καθήκοντα, τα οποία ουδέποτε τα έβαλε. Αυτό λοιπόν, για να σταματήσουμε αυτή την κυβέρνηση που έχει όλα αυτά τα στοιχεία που ανέφερα και όλους αυτούς τους σκοπούς ενάντια μας, πρέπει να προχωρήσουμε και η λύση είναι μόνο μία. Πολιτική απεργία διαρκείας. Θα μου πείτε, μα τι λες τώρα, είναι δυνατόν? Θα να το εξηγήσω. Μπαίνει ένα ερώτημα εδώ. Μα οι εργαζόμενοι λόγω της κατάστασης δεν απεργούν. Εγώ πιστεύω δεν απεργούν για άλλους λόγους. Έχει αποδείξει ιστορικά και το ελληνικό εργατικό κίνημα και το παγκόσμιο, όπου χρειάστηκε σε πολύ χειρότερες συνθήκες, όχι μόνο έχουν ρίξει κυβερνήσεις, έχουν δώσει τεράστιες μάχες, αλλά έχουν δώσει και τις ζωές τους. Αυτό λοιπόν που λείπει είναι ότι δεν έχουμε όραμα. Δεν υπάρχει προοπτική για νίκη. Υπάρχει τοπάθεια. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι οι εργαζόμενοι δεν είναι χασομέριδες. Δεν θα κάνουν απεργία για να χάσουν το μεροκάματα για πλάκα. Θέλουν αποτέλεσμα και δεν το βλέπουν αυτό. Στο παρελθόν, η Ομοσπονδία, να σας θυμίσω στο πρώτο περίστυλο, έφυγε από τη λογική διευθύνησης και είπε ότι πρέπει να εφαρμόσουν μια ρεαλιστική πολιτική, συνδιαλλαγής με την πολιτική ηγεσία, συνδιαχείρισης, με όλες αυτές τις παλιές επιλογές του παρελθόντος που μας οδήγησαν και οδήγησαν ένα κομμάτι των εργαζομένων να μην πιστεύει σε τίποτα. Πρέπει λοιπόν να ξαναβρει όχι μόνο η δική μας η Ομοσπονδία, αλλά γενικότερα όλα τα σωματεία και όλες οι τριτοβάθμιες οργανώσεις, ταξικά της χαρακτηριστικά. Πρέπει να πείσουμε και να γεμίσουμε με αυτοπεποίθηση στους εργαζόμενους. Να καταλάβουν την αναγκαιότητα μιας τέτοιας μάχης και να μην νιώθουν εκτιμένοι. Πρέπει λοιπόν άμεσα να παλέψουμε για να δημιουργηθεί καταρχήν ένα πολιτικό μέτωπο ανατροπής. Το δεύτερο πρέπει να γίνει, και είναι αυτονόητο, πρέπει να ξεπεράσει τα όρια αυτή η απεργία του δημόσιου και να μπουν και δέκο και ιδιωτικός τομέας. Η απεργία πρέπει να προετοιμαστεί και να έχει σχέδιο και να την προετοιμάσουν. Ένα σχέδιο που να γνωρίσουν όμως από την αρχή οι εργαζόμενοι, που να δηλώνει ξεκάθαρα ότι προετοιμάσουν μια απεργία λοιπόν διαρκείας και απεργία που θα φτάσει μέχρι την ανατροπή αυτής της κυβέρνησης. Σχηματικά θα μπορούσαμε να πούμε ένα τέτοιο σχέδιο, θα μπορούσαμε να παλέψουμε ξεκινώντας με μια 48ωρη απεργία, αφού όμως δημιουργήσουμε τους όρους για να γίνει και αφού πείσουμε, μέσα σε μια εβδομάδα, σε εύλογο χρονικό διάστημα, σε 10 μέρες, μια τριήμερη, έπειτα μια πενθήμερη και έπειτα επαναλαμβανόμενες πενθήμερες απεργίες. Αλλά αυτά, προϋπόθεση για να γίνουν, πρέπει να ενημερώσουμε τους χώρους, να τους έχουμε προετοιμάσει, να φτιάξουμε απεργιακές επιτροπές, να φτιάξουμε περιφρούρηση και να ενεργοποιήσουμε όταν δεν χρειαζόμαστε απεργιακό ταμείο, το είχαμε. Τώρα που πραγματικά το χρειάζονται οι εργαζόμενοι, το διαλύσαμε. Παράξενο, περίεργο. Ο στόχος πρέπει να είναι καθαρός και δηλωμένος. Πρέπει να πέσει η κυβέρνηση, ιδιαίτερα αυτή που δεν εκπροσωπεί ακόμα και με τους όρους πλέον της αστικής δημοκρατίας παρά μόνο μια μικρή μειοψηφία του ελληνικού λαού. Ακούμε τώρα από διάφορους απίθανους τυχοδιώκτες και άλλους. Ωραία, εντάξει, και τη ρίξαμε. Και τι θα έρθει? Δεν υπάρχει άλλη λύση. Η λύση είναι μονόδρομος. Όλα αυτά αυτοί που τα λένε, συνάδελφοι αγαπητοί, είναι γιατί δεν βλέπουν, αυτοί που τα λένε, βλέπουν μόνο το προσωπικό τους συμφέρον και δεν βλέπουν τον εαυτό τους μέσα στο καινούργιο το οποίο θα προκύψει.
Ενώ έχει αποδείξει ότι στην ιστορία δεν υπάρχει. Θα βρει τους τρόπους, όσοι έχουν εμπιστοσύνη στο εργατικό κίνημα και στους εργαζόμενους, να βρει λύσεις αν δεν υπάρχουν, να εκφραστεί πολιτικά, να φέρει ανατροπές, να δημιουργήσει πρόγραμμα, να δημιουργήσει ό,τι χρειάζεται για να πάρει τη ζωή στα χέρια της. Πρέπει να αλλάξουμε και να παλέψουμε για να αλλάξουν τώρα τα πράγματα πριν να είναι αργά. Και όπως έχουν πει, τους δείχνουμε το σκοπό, τους δείχνουμε και το δρόμο. Τόσο σφιχτοδεμένος είναι ο δρόμος με το σκοπό, που αλλαγή του ενός συμβαίνει και αλλαγή του άλλου. Και οι νέοι δρόμοι πάντα με νέους σκοπούς ανήκουν. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ.